Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε σε μια υπέροχη βραδιά. Μια βραδιά στην οποία θα διηγηθούμε ιστορίες και θα ταξιδέψουμε όπου οι λέξεις από την ποιητική πένα του Βασίλη του Μπότσιου μας βγάλουν. Η Ελληνίδα πεζογράφος Έλλη Αλεξίου είχε κάποτε πει πως στη ζωή ο άνθρωπος οφείλει να κάνει τρία πράγματα. Να φυτέψει τουλάχιστον ένα δέντρο, να γεννήσει τουλάχιστον ένα παιδί και να γράψει τουλάχιστον ένα βιβλίο. Ο Βασίλης έχει κάνει και τα τρία και από ό,τι έμαθα έχει φυτέψει και με τον Χριστόφορο ένα δέντρο εδώ, αν δεν κάνω λάθος. Εκεί. Περισσότερα από ένα. 3-4. Άρα το έχει συμπληρώσει. Και μάλιστα τα φυτέψαμε το 17 και μάλιστα σε ένα περίπατο πρόσφατα, πριν από 2 μήνες, περνάγαμε από εδώ, από το κάστρο απ' έξω και του λέω, μου λέει τι να κάνουμε τα δεντράκια, λέω για πάμε να δούμε. Και στρίψαμε και κατεβήκαμε κάτω από την αγάπη και τα δεντράκια γίνανε δέντρα. Θέλω να πω πως χαίρομαι ιδιαίτερα και όλοι οι ομιλητές σήμερα που είμαστε στην απόψινή παρουσίαση και όλοι μαζί θα ανακαλύψουμε τις αφορμές που ξαγρυπνούν στα ακροδάχτυλα του Βασίλη. Έτσι. Το λόγο θέλω να δώσω στην πρώτη ομιλήτρια και αν μου επιτρέπετε και αφηγήτρια αφού θα διηγηθούμε ιστορίες, τη Σπυριδούλα Γεωργοκίτσου, η οποία είναι φιλόλογος και ποιήτρια. Και Σπυριδούλα, λόγω σε σένα. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρισκόμαστε εδώ παρέα για την παρουσίαση της νέας ποιητικής συλλογής του Βασίλη Μπότσιου με τίτλο «Στα ακροδάχτυλα ξαγρυπνούν οι αφορμές». Η ποίηση για πολλούς δεν αποτελεί την πρώτη επιλογή στην ανάγνωση, ούτε και τον πρώτο τρόπο που επιλέγει κάποιος να εκφραστεί. Όμως, όσο νωρίτερα συνειδητοποιήσουμε τα ωφέλη και τη μαγεία της και πως λειτουργεί ως πολύτιμο εργαλείο αυτογνωσίας, τόσο πιο εύκολα θα έρθουμε κοντά της και θα την αγαπήσουμε. Το βιβλίο του Βασίλη Μπότσιου είμαι σίγουρη ότι θα μας βοηθήσει ώστε να έρθουμε πιο κοντά στην ποίηση. Ο τίτλος και μόνο μας προειδάζει για το περιεχόμενο. Τα ακροδάχτυλα αποτελούν ένα σημείο ευαίσθητο και με δυνατή αίσθηση. Έτσι λοιπόν και εμείς ως αναγνώστες με τα ακροδάχτυλά μας συντροφιά θα αφουγκραστούμε την ποιητική ψυχοσύνθεση των στίχων του Μπότσιου. Οι αφορμές που ξαγρυπνούν άλλοτε είναι κάποια εξωτερικά ερεθίσματα, άλλοτε άνθρωποι, σκέψεις, συναισθήματα και ιδέες. Εν προκειμένου, πρόκειται για την έμπνευση και τη δημιουργικότητα που βρίσκονται συνεχώς σε εγρήγορση. Με θετική προδιάθεση, ομολογώ να πω, από την πρώτη του συλλογή, στο Χείλος του Φωτός, από τις εκδόσεις Γαβριλίδη, ξεκίνησε η δική μου περιδιάβαση στη συλλογή αυτή. Βαθύ συναίσθημα, έντονοι συμβολισμοί, αναδρομικές αφηγήσεις που δεν μένουν στάσιμες, μας συνυπάρχουν με ζωηρές πίθες του παρόντος. Και μέσα σε αυτό το μικρό ασύνδετο σχήμα προσπάθησα να χωρέσω όλα τα συναισθήματα που μου άφησε η ανάγνωση αυτής της συλλογής. Πρώτος σταθμός, η πίτα μαστοροχωρήτικη, με την δυσημεία του πλάστη, που άλλοτε συνετίζει ένα άτακτο φύλλο και άλλοτε ένα άτακτο παιδί. Λίγο πιο κάτω βρίσκεται το δυνατό Αλτσχάιμερ, που οι λέξεις του σε τραβάνε να το διαβάσεις με μία ανάσα. Κρατώ τους στίχους, κουράστηκε η μνήμη να θυμάται τα δυσάρεστα. Βγάζει την περικεφαλαία της, ρίχνει νερό στο πρόσωπό της, επιμελώς να φρεσκάρει τα ευχάριστα. Και προχωρώ στο μαύρο φιλί, το οποίο με βαθιά αφηγηματική διάθεση μας διηγείται ποιητικά μία ιστορία και μας κάνει απευθείας μέρος της. Εκεί λοιπόν που το ποιητικό υποκείμενο έπινε το ουζάκι του κάτω από την κλιματαριά, όταν συνάμενη, κουνάμενη, πέρασε πάλι μπρος του ντυμένη και απόψε στην πένα η κυρία, εκεί λίγο πιο κάτω, σκύβε πάνω του και όλα μαύρα τώρα.
ως και τα χείλη της. Μόνο η ανάσα της ήταν λευκή, με γεύση του γλυκάνισου. Τέτοιο μαύρο φιλί ποτέ του ως τώρα δεν είχε γευτεί. Ποίηματα με ουσία, λέξεις με ανάστημα, ύφος με στόφα. Στάθηκα επίσης στις 6 αναφορές στον ρόλο της μητέρας, διάσπαρτα μέσα στη συλλογή, και στο αφιερωματικό ποίημα προς τον πατέρα του με τίτλο «Της οικοδομής». Άλλωστε, μην ξεχνάμε πως η ποιητική συλλογή είναι αφιερωμένη με απέραντη ευγνωμοσύνη στους γονείς του που είναι παρόντες εδώ. Η συγκίνηση και σε αυτό το ποίημα μας διαπερνά. Μεταφερόμαστε σε μια άλλη εποχή και ζούμε τη σκηνή στίχο προς στίχο, ως εξωτερικοί παρατηρητές. Μία ανάγνωση σε αυτό το ποίημα είναι λίγη. Με την πρώτη πιάνεις το πρώτο του αίσθημα. Με τη δεύτερη μπαίνεις βαθύτερα στο ποίημα και γίνεσαι μέρος του, γίνεσαι κομμάτι του. Το μαύρο χρώμα παρελάβει στα ποίηματα, όχι όμως και ως αίσθηση. Κυριαρχεί η αναπόλυση, η ανάμνηση. Η ποίηση του Μπότσιου είναι με το ένα πόδι στο παρελθόν και με το άλλο στο παρόν. Ακροβατεί, περίτεχνα και ελύσεται ανεπιτίδευτα. Ο αναγνώστης συναντά εκτός των προαναφερθέντων και αγαπημένα ποίηματα ποιητικής, μυθοποιημένα ποίηματα με αναφορές στον Μορφέα, τον Άτλαντα, τον Προμηθέα, την Αριάδνη. Φανερό είναι και το τοπικό στοιχείο. Η πόλη της Πρέβεζας είναι παρούσα. Η πλατεία, οι παραλίες της, το Ζάλογο εμφανίζονται σε 4 ποίηματα της συλλογής. Η νέα ποιητική συλλογή του Μπότσιου έχει ως στόχο να διερευνήσει τις λεπτές, ανεπαίσθητες στιγμές που διαμορφώνουν τις σκέψεις και τα συναισθήματά μας. Τα ποίηματά του αναδεικνύουν την αξία των μικρών στιγμών. Οι αφορμές που κρύβονται στα ακροδάχτυλά μας μπορούν να είναι πηγή μεγάλης έμπνευσης και δημιουργικότητας. Παράλληλα, ο αναγνώστης ενθαρρύνεται να ανακαλύψει τη δική του φωνή. Κάθε ποίημα μέσα του κρύβει και τη δική μας φωνή. Μέσα από την ποιητική έκφραση του δημιουργού, ο δέκτης εμπνέεται, ανακαλύπτει και αυτοανακαλύπτεται. Αυτός είναι άλλωστε και ο σκοπός αυτής της συλλογής. Δεν αρκείται στη συναισθηματική τέρψη, στοχεύει στην πρόκληση της σκέψης, της φαντασίας, της αναπόλυσης, αλλά και στη δημιουργία ενός νοητού διαλόγου. Θα σταθώ λίγο πριν ολοκληρώσω το λόγο μου στο ποίημα με τίτλο «Παλιό διπλό στρώμα». Αυτή είναι η ιδιαιτερότητα ενός ποιητή, ενός δημιουργού, να αντλεί έμπνευση από αυτά που στον διπλανό του φαίνονται ασήμαντα, ανέπνευστα. Αυτή τη στιγμή που βρισκόμαστε όλοι εδώ παρόντες, δεν βλέπουμε όλοι τα ίδια πράγματα. Άλλοι στέκονται στον ήχο της θάλασσας, άλλοι στο πρόσωπο αυτού που έχουν απέναντί τους. Ο ποιητής μπορεί να σταθεί σε κάτι που κανείς μας δεν το έχει δει εδώ μέσα. Αυτό αφηγείται το ποίημα «Παλιό διπλό στρώμα». Κάθε τι έχει τη δική του ιστορία να μας διηγηθεί. Αρκεί να στρέψουμε το βλέμμα μας, να το παρατηρήσουμε, όχι να το δούμε, να το προσέξουμε, να το αφουγκραστούμε. Τέλος, να επισημάνω ότι η μεγαλύτερη συγκινησιακή φόρτιση νιώθει ο αναγνώστης όταν ο δημιουργός του απευθύνεται σε πρώτο ενικό ρηματικό πρόσωπο. Το προσωπικό, άμεσο και εξομολογητικό ύφος στο ποίημα 7 ετών, που έχει ως φόντο την πλατεία του Ανδρούτσου και στη δεύτερη στροφή αναφέρεται ο γιος του, διεγείρει το συναίσθημα και αποδεικνύει πως μια απλή καθημερινή στιγμή γίνεται αφορμή για δημιουργία και καθιστά το ποίημα αυτό όχι απλώς ωραίο, αλλά όπως γράφει και στο τέλος, με μια μικρή παράφραση, από όλα του τα ποίηματα, το ομορφότερο. Καλό τάξιδο από καρδιάς, Βασίλη. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο σημείο αυτό, το λόγο θα ήθελα να δώσω στην πολύ καλή φίλη, δικηγόρο και νομική συντονίστρια της Οργάνωσης για την Προστασία των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων Ίσα Δικαιώματα Πέρα από τα Σύνορα, Νίκη Γεωργίου, η οποία θα μας απαγγείλει και ποίηματα.
Λευκός Σεντόνι. Αγαπούσε τα ποίηματα. Παθητική κυρίως αναγνώστρια. Διάβαζε μέσα από τους διαδρόμους της φωνής του, διάβαζε ακούγοντας, λάτρευε εκείνο τον τσίγινο ήχο των λέξεων, καθώς κατρακυλούσαν εντός του άδειου καταστήματός της τις ώρες που η ψυχή της κρεμούσε απ' έξω κλειστών. Μια τέτοια ώρα το τάμα ορίμασε, έγινε θαύμα. Κι απόψε, με τη βροχή σιγαλά, το τζάμι να ραντίζει, φέρνοντας αγιασμό, τον στραγγισμένο πόνο εκ των άνωθεν, με τα βιβλία σκορπισμένα πάνω στο λευκό σεντόνι, με τη φωνή του, γλυκιά ψαλμοδία, να κάθεται και να γεμίζει τα άδεια της τασίδια. Απόψε τον αγαπούσε πιο πολύ. Χάζευε τον τρόπο που τα ποιητικά βιβλία λυκνίζονταν στις παλάμες του, που τα δάχτυλά του άγγιζαν τις σελίδες τους. Κι ήθελε, επάνω στο ίδιο λευκό σεντόνι που εκείνος άγγιζε και διάβαζε, εκεί κι αυτήν αγγίζεται από τα ίδια δάχτυλα, με την ελπίδα πως σαν σελίδα ξεφυλίσει το πονεμένο της κορμί, ίσως τότε αφουγκραστεί πόσο βαθιά τον είχε ερωτευτεί. Ο Ηλίανθος. Στη Χριστίνα και στη Δώρα. Ηλίανθέ μου, της έλεγε σαν του φέρνε ψημένο τον ελληνικό σε δίσκο ασημένιο. Στη θέση του στον καναπέ τον ακουμπούσε και έπειτα κουλούρι έφτιαχνε τα πόδια της. Γατούλα θηλυκή κούρνιαζε σήμα στα δικά του. «Μόνο με σένα ανθίζω», αποκρινόταν εκείνη. Πίσω της, ο ήλιος ο απογευματινός να φλογίζει τη διάφανη κουρτίνα. Κουβαρτάς έμπαινε μες στο δωμάτιο. Άφηνε κήθη και δόδε τα χρυσαφικά του. Μα τίποτε όπως οι τούφες της τόσο δεν έλαμπε. Χρυσές, ως αν τις ξέπλεκε με τα χοντρά του τα τύθασα δάχτυλά του. «Μόνο με σένα ανθίζω», του ψιθύριζε. Χαμογελούσε, χαρτογραφούσε στο πρόσωπό του του έρωτα τις χαρακές. Μου σκοβολούσε το δωμάτιο αγάπη. Μα χάθηκε απρόσμενα η Κλειό και τόσο νέα. Και έκτοτε μόνος του έμεινε στο καναπέ την ίδια πάντα θέση. Πικρός καφές οι μέρες του κι η ζάχαρη δεν έπιανε. Στέρεψε του ήλιου το πηγάδι. Ζούσε μέρες λειψιδρίας μονότονης. Οι λέξεις μελάνι στο χαρτί εκτεθειμένο στη βροχή. Σαν πια να μην μπορεί να πει. Η όποια επιθυμία από νωρίς νικήθηκε απ' άλλες έννοιες. Στο σαλονάκι μόνη παρέα του η αλεξιθυμία. Πάνω και κάτω τη σιλουέτα της να περιφέρει. Να θέλει να περιγράψει και να μην μπορεί να πει. Τι μέλη τώρα, τι δε μέλη. Χρόνια και χρόνια πέρασε μέσα στο σαλονάκι αυτό. Έζησε μέρες μεγάλης αταξίας. Στα βήματα περπάτησε της εντροπίας. Τη μέρα της κηδείας του ξέθαψαν τις Κλειούς στα κόκαλα. Τα τοποθέτησαν σε μαξιλαροθήκη. Ο τελετάρχης είπε στην κόρη του να ράνει πάνω τους κόκκινο κρασί. Κήπιαν αυτά, κήπιαν, σαν να ήταν ζωντανά. 20 χρόνια μέσα στα χώματα, στις γης μέσα τα μυστικά. Μέχρι το κόκαλο έφτανε η δίψα τους, σαν το μαχαίρι στην καρδιά. Κι ύστερα, μύφος επιτακτικό γύρισε στην κοπέλα. Ρίξτα στα πόδια του και απομακρύνθηκε. Κατευθύνθηκε στο καφενείο τις Φωνές. Άργησε και ανυπόμονο το κονιάκ τον περίμενε στο στρογγυλό τραπέζι. Μα η κόρη τα λόγια του δεν άκουσε. Πήρε της μάνας τα οστά
και με την ίδια φροντίδα που η ίδια τη μεγάλωσε, πριν κλείσουν το καπάκι, στα χέρια του πατέρα της τα τοποθέτησε. Ανασηκώνοντάς τα ελαφρά, την έβαλε να αναπαύεται στην πατρική την αγκαλιά. Στα 40 του πατέρα της, πρωί-πρωί πριν το τρισάγιο, ένα ηλίανθος είχε από τον τάφο υψωθεί και ο λόρθος αγέροχος έψαχνε την Ανατολή. «Ηλίανθέ μου», της έλεγε σαν του φέρνε ψημένο τον ελληνικό σε δίσκο ασημένιο. Κι ήταν σαν ο αέρας μέσα από τα φύλλα να ψιθύριζε. «Μόνο με σένα ανθίζω, θα στέκομαι για πάντα εδώ και θα σε περιμένω». Πίτα μαστοροχωρήτικη. Με τον ίδιο πλάστη που προσπαθούσες να το συνετήσεις, άνοιγες τα φύλλα, μητέρα. Ένα λεύρι για όλες τις χρήσεις, ένας πλάστης για όλες τις λύσεις. Πάντα τις πίτες σου, παρά την εμπειρία και την τέχνη σου, κατά γενική ομολογία, τις τσίμπαγες στα λάτι. Ίσως γιατί ποτέ δεν σκέφτηκες, πριν στο ζυμάρι επιβληθείς, από τα δάκρυα του παιδιού να τον ξεπλένεις. Στο σημείο αυτό, το λόγο έχει ο ιστορικός τέχνης Βασίλης Μποκογιάννης. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα σας. Πρώτα θέλω να ευχαριστήσω τον Βασίλη τον Μπότσιο για την τιμή που μου έκανε και που από αυτό το βήμα μου δίνει την ευκαιρία να μιλήσω για την ποιητική συλλογή του. Στα ακροδάκτυλα ξαγρυπνούν οι αφορμές. Τον Βασίλη τον Μπότσιο το γνώρισα πρώτα ως ποιητή από την πρώτη του συλλογή στο Χείλος του Φωτός, που μου έκανε δώρο ένας κοινός μας φίλος και από εκεί διαπίστωσα ψήγματα ποιητικής διάστασης. Έπειτα το γνώρισα και ως άνθρωπο και κατάλαβα πως πρόκειται για ένα αυθεντικό και αληθινό άνθρωπο και χαίρομαι ιδιαιτέρως που από εδώ και πέρα μας συνδέει και μια φιλία. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, όταν διάβασα τη δεύτερη ποιητική συλλογή, αντιλήφθηκα πως πρόκειται για ένα ταπεινό εργάτη της ποίησης που εμπλέκει την καθημερινότητα και τα βιώματα με την ποιητική διάσταση. Το ποιητικό σύμπαν του Βασίλη του Μπότσιου διαμορφώνεται, να μου επιτρέψετε να πω, σε δύο διαστάσεις. Πρώτον, στον τόπο, που παίζει κυρίαρχο ρόλο, και δεύτερον, στις καθημερινές διακυμάνσεις της ζωής που υφαίνουν την ποίησή του. Ο τόπος, όπως συνήθως σε κάθε ποιητή, παίζει σημαντικό ρόλο. Όχι μόνο ότι τον διαμόρφωσε, αλλά και ότι τον καθόρισε για να χαράξει τη δική του ποιητική γραμμή. Μέσα στα ποίηματά του θα δούμε εμφανείς αναφορές στην Πρέβεζα, όχι μόνο επειδή είναι η γενέτειρά του, αλλά και οι μνήμες που πλαισιώνουν αυτή την πόλη. Από την άλλη πλευρά, η καθημερινότητα παίζει κυρίαρχο ρόλο στην ποίηση του Μπότσιου, ίσως και το πιο βασικό, όπως ο έρωτας, η απώλεια, οι μνήμες, ακόμη και οι παιδικές αναμνήσεις διαμορφώνουν την ποιητική του διάσταση. Με έναν τρόπο οξυδερκή και εύγλωτο τοποθετεί τις λέξεις, τη μία δίπλα στην άλλη, χωρίς να χάνουν το νόημά τους και τη σημασία τους. Ο Βασίλης ο Μπότσιος δεν πετάει απλώς τις λέξεις πάνω στο χαρτί. Τις στίβει μέχρι να βγάλουν πίον και να αναδείξουν την καθαρότητα της ποιητικής διάστασης και κατ' επέκταση της λογοτεχνικής. Διαβάζοντας κάποιος το βιβλίο του Μπότσιου, καταλαβαίνει αμέσως την καθαρότητα και την αμεσότητα που περιέχει η ποίησή του. Δημιουργεί εικόνες που δεν είναι αποκοίημα της φαντασίας του, αλλά στέκουν αγέροχες στον τόπο και στον χρόνο. Αλλά ακόμη και αν αυτό συμβαίνει, τις πλάθει με τέτοιο τρόπο που να δίνει ένα τόνο συγκίνησης και ομορφιάς. Ο Βασίλης ο Μπότσιος φαίνεται πως είναι ένας διαβασμένος ποιητής, έχει στη φαρέτρα του τους ποιητές των προηγούμενων ετών που του δείχνουν το δρόμο
ώστε να διαμορφώσει το δικό του ποιητικό σύμπαν. Ο Βασίλης ο Μπότσιος, όπως προείπα στην αρχή, είναι ένας ακούραστος και ταπεινός εργάτης της ποίησης. Δεν κάνει ποίηση για την ποίηση, αλλά ποίηση για την ίδια τη ζωή. Για τις χαρές και τις λύπες που την πλαισιώνουν. Διαβάζοντας κανείς το βιβλίο του θα διαπιστώσει αυτά, ίσως και άλλα περισσότερα. Θα ήθελα να μου επιτρέψετε να σας απαγγείλω δύο ποίηματα που μου άρεσαν και πιστεύω να αρέσουν και σε εσάς. Στο τσέρκι. Τα γευστικότερα πιωτά τα πια στο τσέρκι μόνος. Δίπλα μου απαλαρισμένη μια ταραγμένη θάλασσα. Πάνω μου μισόγεμα φεγγάρια να αρμενίζουν σε μαύρα πέλαγα και γόβες κάτω ραπτομηχανές, νυχτέρια να διαβαίνουν, να υφαίνουν του στενού τις πλάκες στις στρωτές και τάπια διαβάζοντας ποίηματα νοπά, γραμμένα διηλίζοντας την προσμονή σου, τριζάτρες μετρώντας τις χάντρες της στιγμής που θα σε δω. Ερωτικό. Οι σκιές παίζουν με τον έρωτα κρυφτό στις σκοτεινές του προσώπου τις πτυχές και εγώ στα φωτεινά της ξέφωτα φτούξε ελευθερία φωνάζω, λούζομαι από την αγάπη. Ευχαριστώ πολύ και εύχομαι το βιβλίο το καλοτάξιο. Εντός η απώλεια. Πάνω από το βίο χαμό ενός παιδιού το χάραμα επικρέμαται, το λένε από παλιά, ο δυνηρός, ο εφιάλτης που τη μάνα του ξυπνά. Εκεί, λίγο πριν φέξει το κακό. Σαν με μαγκανίες, σαν με ξόρκια αναδυόμενα, να τη στέλνει ομορφέας όνειρα, αποτρόπαια, τυραννικά, τη μάνα του για να ξυπνήσουν, πριν το νερό, στο τσαγερό κοχλάσει, να τρέξει το μοιραίο να προφτάσει. Κι η μάνα που δεν πρόφτασε, κι η μάνα που κοιμόταν, ξυπνά με του παιδιού της το όνομα στα χείλη. Ανάμεσα σε γλυκείς βραστούς και σκέτους, οχρή σαν το κονιάκ που ξεροστάλιασε στα ποτηράκια, γυάλινη, ανυπεράσπιστη απέναντι στο κουράγιο, που αφιδώς μοιράζει το σμήνων στο φίλον, τον γειτόνων στο μικρό σαλόνι, δέχεται τώρα στοικά την τιμωρία της. Μια φράση στο χέρι της βαστά, μαστίκτορας του ίδιου της του εαυτού, μια φράση ψελίζει ξανά και ξανά, μαύρες χαραγές στις πλάτες της αφήνει. Έφευγες γιέ μου κι εγώ που ήμουν, εγώ κοιμόμουν. Δεν θέλει τώρα η μάνα, ούτε μπουκιά ψωμί στο στόμα της να βάλει, ούτε νερό να πιει, μήτε να γύρει θέλει, πλάτη στον πόνο να αποκοιμηθεί. Κοιμόμουν που ήταν ζωντανό, κοιμόμουν που μ' ήβρε το κακό, να κοιμηθώ και τώρα, που μέσα από τα πλανημένα χέρια μου ο χάρος μου το πήρε. Μονότονα επαναλαμβάνει το μαύρο λογισμό της. Στα χέρια της σφιχτά κρατάει ένα καπέλο κι ως μας διηγείται ταραγμένη εκείνο το όνειρο της χαραυγής, το φέρνει στα ρουθούνια της η διψασμένη, τη μυρωδιά του γιού της δε χορταίνει, που τα ξανθιά μαλλιά του ζήλεψε ο χρυσοχώος χάρος, να φτιάχνει σκουλαρίκια για τις όμορφες, της τον έκλεψε τόσο νωρίς. Οι πράξεις. Σταμάτα πια να απειλείς με αυτή την εκοφαντική σιωπή σου. Στον απόϊχο των όσων αυτή με θέρμη προφασίζεται, βιώνω δύσκολες στιγμές. Δίδυμοι πύργοι φλέγονται. Γκρεμίζονται μέσα μου. Αδρανή υλικά κοκκουλώνουν κάθε απόπειρά μου για τι λόγο. Αδύνατο να κρυφτώ από τη σιωπή σου. Σίγουρη, στο κατόπι μου. Ακολουθεί τα αποτυπώματα της σκόνης. Βαστά στα δάχτυλά της το μύτο της Αριάδνης. Εύκολα ξετρυπώνει τα πάγιο μου. Απλώνει πάνω μου τρομακτική τη σκιά της.
Σταμάτα πια να σωπαίνεις, να κραδένεις αυτή την πρωτοκαπνισμένη απειλή σου. Ότι μια μέρα θα υποδουλώσεις μηδιάματα, ότι την άλλη θα αλλαξοπιστήσεις προσευχές, ότι θα ξεκλαρώσεις τα τίμια της πίστης, τη συνείδηση στολίδια, ότι το δέντρο μου θα απογυμνώσεις. Ξέρεις, στον κοχλία των ακουστικών μου οργάνων κρύβεται ένας μικρός τυμπανιστής. Οι αντίλαλοι της εκοφαντικής σιωπής έχουν βαλθεί να τον ξεκάνουν, ορφανοί να αφήσουν τη μεμβράνη των τυμπάνων του. Καλύτερα ούρλιαξε παρά που σωπαίνεις. Αμήνομαι σε κάθε σιωπή σου, απόπειρά σου, απρόσφορη να σκοτώσεις τους ήχους μέσα μου, τα ότα μου σφραγίζοντας με τις παλάμες. Αμήνομαι αναζητώντας πρώτα τον ήχο της βροχής. Εκμεταλλεύομαι τούτη την έρημη αλάνα που στέκομαι κατά μεσής. Το τριφύλι καθάρισε σχολαστικά τα σκονισμένα πέλματά μου. Μένω για λίγο μακριά απ' τη σιωπή σου την εμβέλεια. Καρφώνω τροχιδιοκτικά βλέμματα στο συνοφιασμένο ουρανό. Έρχεται η βροχή παρηγορητική, με θυμιατό, με πετραχύλι. Έρχεται η βροχή λυτρωτική. Στα βλέφαρά μου περπατά, τα δυο μου βρέχει χείλη. Την αλφαβήτα των ήχων μου μιλά. Βρέχει τώρα παντού, κι όπου στο χώμα πέφτει, κοιλίδες αφήνει νεκρού καλοκαιριού. Βρέχει τώρα τόσο δυνατά που τη σιωπή σου βουβαίνει. Βρέχει και γοργανασένει βροχή. Τρέχει, σαν κάτι να θέλει να προφτάσει. Βρέχει βροχή. Απλώνει το χέρι, μου δίνει μολύβι και χαρτί. Και αρχίζω τις πράξεις. Απ' των δακρύων τη διαίρεση, παίρνω δεν παίρνω πηλίκο ένα ψήθυρο ερωτικό. Και απ' την αφαίρεση των σ' αγαπώ, με μειωτέω. Αυτή τη λέξη, την προδότρα. Την ελπίδα άλλοτε για φερεταίο. Και άλλοτε μια προσδοκία άκρος προσχηματική. Η μόνη διαφορά που εξασφάλιζα, όσες φορές κι αν επαλήθευσα τις πράξεις μου, ήταν η μοναξιά μου. Επτά ετών. Πλατεία Ανδρούτσου Πρεβέζης. Άφησα τα ποίηματα στο τραπεζάκι, άλλα μισά, άλλα γεμάτα. Αδράνησα τις αφορμές, βαλσάμωσα τις αιτίες τους. Τα άφησα βορρά στην πνιγύρη υγρασία. Έγραφα, δίχως ποτέ τον αριθμό των στίχων να μετρώ. Όταν στο τίποτα δίνεις μορφή, ο τελευταίος κομπάρσος είναι οι αριθμοί. Όμως απόψε, κοιτάζοντας το γιο μου, μπρος στην ανοιχτή πλατεία, με ενθουσιασμό στο τρέξιμο να παραβγαίνει, άφησα τα ποίηματα, άλλαξα συλλογισμούς. Απόψε λησμόνισα τη λύπη και έπιασα τους αριθμούς. Χρόνια 7, γέλια νερά, 2 κάρβουνα στα μάγουλα αναμένα, ένας υδρότας ποταμός, ρόγες δεκάδες κρεμάμενα τσαμπιά από τα χρυσά του μαλλιά. Μια αγάπη, μια σχεδία πλατιά, 2 λευκά που φουσκώνουν στις πλάτες πανιά. Ένας ήλιος με διάφανα δάχτυλα άνοιξε την αυλαία σε θέατρο σκιών. Αρχίζει παράσταση. 3 χλάροι πετούν, βουτούν, σπαθίζουν τα κύματα με κοφτερή ρομφαία. Μια αγάπη, μια σχεδία πλατιά, σε πλέει στο πέλαγο πνευστή, πίσω σε φέρνει, ανάμεσα σε μπάλες, φωνές, πατίνια και συνοστισμούς, επιδέξια σε περνά, στην άκρη της πουλίβοης πλατείας δένει. Από όλα τα ποίηματά μου, το μορφότερο. Ποτέ τελεία στο ποίημά μου αυτό. Μόνο θαυμαστικό. Έτσι που με ενθουσιασμό, μπρος στην ανοιχτή πλατεία, ως άρχισε, ακόμη τρέχει. Στη συνέχεια το λόγο θα ήθελα να δώσω στην εκπαιδευτικό και συγγραφέα, και μάλιστα και συγγραφέα παιδικών βιβλίων, την Αλεξάνδρα Κωστάκη. Καλησπέρα σας.
Χαίρομαι πολύ που είμαι παρέα σας απόψε. Σας ευχαριστώ, Βασίλη. Εγώ σε ευχαριστώ, Αλεξάνδρα. Τα ακροδάχτυλα βοηθούν ως γνωστόν στο χειρισμό αντικειμένων και στην δια της σαφής γνωριμία και επικοινωνία με το περιβάλλον, στο άγγιγμα. Και είναι αυτό το λεπτέστητο άγγιγμα που θεωρώ πως χαρακτηρίζει την καλή λογοτεχνία και ποίηση. Και εδώ μας το εξασφαλίζει με απαράμιλη λογοτεχνική δεξιότητα ο ποιητής Βασίλης Μπότσιος. Και αν οι ποιητικές αφορμές είναι οι γλυκόλαλες ειρήνες που ξαγρυπνούν στα ακροδάχτυλα του ποιητικού υποκειμένου για να μας μαγέψουν με το τραγούδι τους, οι αιτίες είναι εξίσου πολλές και βαθιές. Καμιά φορά ανακατεύονται με τις αφορμές για να μας μπερδέψουν. Μα η βασικότερη όλων είναι η ίδια η τέχνη της ποίησης, η πιεστική, ανυποχώρητη ανάγκη της ποιητικής συνουσίας, της επαφής του ποιητή με το στίχο. Και αυτό είναι ολοφάνερο στην ποίηση του Βασίλη Μπότσιου και θα αποδειχτεί και από μένα παρακάτω με παραδείγματα στίχων. Η συλλογή που απαρτίζεται από ελευθερόστιχα ποίηματα και ποιητικά κείμενα που μοιάζουν με μικρές ιστορίες, συνδυάζει πληθώρα εκφραστικών μέσων ποίησης και πρόζας. Δεν γίνεται να περάσει απαρατήρητη η αποστροφή, η θεατρικότητα με τους διαλόγους, η χρήση καθημερινής οικίας γλώσσας, ο κόσμος των συμβόλων, η έξοχη εικονοποιία, οι μεταφορές και οι προσωποποιήσεις. Το ποιητικό υποκείμενο ανατέμνει τον άνθρωπο, εκθέτει πτυχές της ζωής του, προθέσεις, ψυχικές διαθέσεις που αφορούν σχέσεις και γεγονότα, με κυρίαρχο για μένα το δίπολο έρωτας θάνατος, απώλεια γενικότερα, τη μνήμη, τη λύθη, αναμνήσεις και ονειροπολίσεις. Ανάμεσά τους βέβαια υπάρχουν και στοιχεία που αφορούν τον ίδιο τον ποιητή σε στιγμές αυτοαναφορικότητας. Υφαίνοντας με φυσικότητα, αμεσότητα και ρέουσα γλώσσα το σώμα των κειμένων του, επιλέγοντας προσεκτικά τις λέξεις για στιβαρό καθάριο λόγο, φτάνει κάποτε σε μια παραδοχή, η λύση, και αναλόγως επιφέρει εξηλαίωση, κάθαρση, νότες ελπίδας και χαράς ή σκιές απογοήτευσης και θλίψης. Στις ενότητες των στίχων του παρελάβουν μορφές από την ελληνική μυθολογία, Καινή Διαθήκη, νεότερη ελληνική ιστορία, όπως στήχθηκε και προηγουμένως, καθώς και τοπονύμια, χώροι, τόποι αγαπημένοι μας, Ζάλογο, Πρέβεζα, Γιάννενα, Πλατεία Ανδρούτσου, Αγράμπελη, Τσέρκη, Ιόνιο Αμβρακικός και Κιανή Ακτή. Είναι δύσκολο βέβαια μέσα σε λίγα λεπτά να εξαντλήσει κανείς ως αναγνώστης τα χαρακτηριστικά στοιχεία που αφορούν μια ποιητική συλλογή και τον δημιουργό της. Οπότε η επιλογή στίχων είναι μονόδρομος. Εντρυφώντας το ερωτικό στοιχείο της ποίησης του Βασίλη Μπότσιου, διαπιστώνει κανείς πως η αμοιβαιότητα στον έρωτα, η ερωτική αναζήτηση και προσμονή, η ολοκλήρωση μέσω της αρκικής ειδονής είναι διάχυτα στα ερωτικά ποίηματα της συλλογής, μέσα σε κλίμα ονειροπόλησης και τρυφερού ρομαντισμού. Η αίσθηση της αγάπης φέρνει αγαλίαση στην ψυχή του ποιητή. Η αγάπη δροσίζει, ανυψώνει, σώζει, κάνει καντάδες, θεραπεύει και κάποτε φιλώντας τα μαλλιά μας δίνει αφορμή να μείνουμε άλλωστοι. Ο καθένας μας νιώθει αλλιώς την αγάπη, ζητάει πράγματα διαφορετικά. Όμως το ποιητικό υποκείμενο ξέρει ακριβώς τι ζητάει και το ζητάει έντονα, με ειλικρίνεια και τρόπο σαρωτικό και σαφή. Έτσι τη θέλω πάντα την αγάπη σου για εμένα, να είναι κορμός της ελιάς αιωνόβιος, να είναι για μένα σαν τα λιόφυλλα και όλες τις εποχές με αυτό το αϊθαλές να με σκεπάζει. Υπάρχουν φορές που η αγαπητική συμπόρευση συνεχίζεται με τα θανάτια. «Ηλίαν Θεέ μου», της έλεγε σαν του φέρνε ψημένο τον ελληνικό σε δίσκο ασημένιο, και στα 40 του πατέρα της πρωί-πρωί πριν το τρισάγιο ένας ηλίανθος είχε από τον τάφο υψωθεί και ο λόρθος αγέροχος έψαχνε την Ανατολή. Όταν όμως η αγάπη φιλορροεί και επέρχεται χωρισμός, τότε μοιάζουν από φόρια απαγχωνισμένα οι στιγμές που μες στα χρόνια περπάτησαν μαζί. Βέβαια, δυο χωρισμοί υφαίνουν ενίοτε το τελειότερο σμίξιμο, εκφράζεται στοχαστικά,
επιγραμματικά σχεδόν ο ποιητής. Και αν αγαπάς έναν ποιητή και η αγάπη είναι μονομερής και ανεκπλήρωτη, τότε δυσκολεύουν τα πράγματα. Και ήθελε πάνω στο ίδιο λευκό σεντόνι που εκείνος άγγιζε και διάβαζε, εκεί κι αυτή να αγγίζεται από τα ίδια δάχτυλα. Ο θάνατος και η απώλεια είναι στοιχείο που ο ποιητής μας χειρίζεται με ιδιαίτερη προσοχή, ευγένεια, σεβασμό, ενσυναίσθηση. Από τα παιδικά χρόνια προβάλλει ο θάνατος, όταν τη μια Ιούδας βολίδες κάρφωνες ήταν υποψίαστα στήθη πουλιών. Καλές φορές περνάει πάνω από το βίαιο χαμό ενός παιδιού το χάραμα, στέλνοντας σε φιάλτες, ανεξίτηλες ενοχές στην πονεμένη μάνα. Μια φράση στο χέρι της βαστά, μια φράση ψελίζει, ξανά και ξανά. Έφευγες γέ μου, κι εγώ πού μουν, εγώ κοιμόμουν. Στις μνήμες από τα παιδικά νεανικά χρόνια, πέρα από τις μπίλες και τα αεροβόλα, η μάνα κρατάει τον κυριότερο ρόλο. Ένα λεύρι για όλες τις χρήσεις, ένας πλάστης για όλες τις λύσεις. Για την πίτα της που είναι πάντα τσιμπημένη στα λάτι. Αλλού το ποιητικό υποκείμενο να μετράται με τον εφιάλτη του πλάστη, που τιμωρός ανέβαινε, γραφιάς κατέβαινε. Εκεί η μορφή της μάνας εμφανίζεται μετανιωμένη, γονατισμένη στο κρεβάτι, με λάδι και με γιασεμιά, τα μελανά σημάδια μ' αγάπη και φροντίδα να θοπεύει, να φυλά. Έχει και ο πατέρας το μερτικό του στις αναμνήσεις του ποιητή, που στο αφιερωμένο ποίημα της οικοδομής, με παιδική αφέλεια, αναρωτιέται ο ποιητής μας πόσο ζυγίζει ο Ντενεκές, η λάσπη από το ισόγειο στον τέταρτο και με τις σκάλες. Γνωστή η φράση του πατέρα, της επιστροφής, βγήκε γυναίκα το ψωμί και σήμερα, που πρέπει να σου πω, Βασίλη μου, το άκουγα κι εγώ πάρα πολλά χρόνια από τον πατέρα μου. Ψωμί που έφτανε στο στόμα πάντα ζεστό, νόστιμο και καθαρό, δίχως βρωμιές και χώματα. Σκληρό το σενάριο της ζωής. Πληγώνει. Η αδικία θα πέφτει πάντα με αλεξίπτωτο και ο θάνατός σου η ζωή τους, φιλοσοφεί ο ποιητής. Ο κόσμος άλλαξε από όταν ήμασταν παιδιά και η γειτονιά το ίδιο. Και ο ποιητής επισημαίνει σοφά την ισχύουσα αντίφαση, το οξύμορο της ζωής. Πότε άλλοτε τόσο κοντά τα σπίτια των ανθρώπων έσμιξαν δώματα, πατώματα, αρμή και σώματα, αλλά ποτέ τόσο άδειες οι ψυχές των ανθρώπων. Ψάχνοντας βρίσκει το σπίτι γερασμένο, το χρόνο νεκρό, χαμένο. Δηλώνει λοιπόν απεσιόδοξα, τέτοιες στιγμές τις μέρες μας μαστίζουν και αυτές που ξημερώνουν λειψάνουν, μυρωδιά και αποφορά αφήνουν στον πρωινό αέρα. Η ποίηση είναι δίψα άγρυπνη, επίμονη στη ζωή του ποιητή, όπως μαρτυράει ο ίδιος. Όταν οι στίχοι με παιδεύουν, γυρίζω δε γυρίζω μια σελίδα στη ζωή μου, αλλά όσο κι αν περιπλανιέται, πάντα επιστρέφει, ακολουθώντας το εσωτερικό του ζουλάπι, που επιστρέφει στους στίχους του ποίηματος, που στο βιβλίο τα νύχτα φτερά δίψασε να με περιμένει. Τέλος το ποίημά του, 7 ετών που αρέσει σε όλους, δηλώνει: έγραφα δίχως ποτέ τον αριθμό των στίχων να μετρώ. Όταν στο τίποτα δίνεις μορφή, ο τελευταίος κομπάρσος είναι οι αριθμοί, καταλήγοντας με αφοπλιστική ειλικρίνεια και ενθουσιασμό. Από όλα τα ποίηματά μου, το ομορφότερο. Ποτέ τελεία στο ποίημά μου αυτό, μόνο θαυμαστικό. Ένα τεράστιο θαυμαστικό σημείωσα κι εγώ, διαβάζοντας την ποιητική συλλογή του Βασίλη Μπότσιου, για λόγους όπως η λογοτεχνική, ξεχωριστή λογοτεχνική ποιητική του κατάρτιση και επιδεξιότητα στη σύνθεση των κειμένων για το ανθοφόρο αποτέλεσμα. Για τις επιλογές θεμάτων και αφορμών, που αγρυπνώντας πλέκει στα ποιητικά του ακροδάχτυλα, με εικόνες πολύ συχνά γνώριμες και αγαπημένες, τόσο που ταυτιζόμαστε αβίαστα, αλλά κυριότερα για τον εμπνευσμένο τρόπο προσέγγισης των θεμάτων και ειδικότερα εκείνο της απώλειας, όπου υφαίνοντας διάφορες αιστείες φωτισμού και διεξόδους του συναισθήματος και της προσοχής της σκέψης, δίνει άλλες διαστάσεις και οπτικές, απρόσμενες κάποτε, που οδηγούν τον αναγνώστη σε εκλεκτή και εκλεκτική αισθητική συγκίνηση. Για αυτού του είδους τη συγκίνηση λοιπόν, μαζί με την τιμή της απόψινής πρόσκλησης, αυτή την όμορφη ποιητική συνάντηση,
Σε ευχαριστώ πολύ, Βασίλη μου. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ όλους σας. Εγώ και εγώ σας ευχαριστώ. Διαμαρτυρόμενες αντιγνωμίες. Μου κλέψες τον τόνο από το άλφα μου. Πήρες τον έβαλες στο γιώτα. Διαμαρτύρεται η άνοια στην ανία. Με κάνεις τώρα να βαριέμαι για τις ώρες που θα έρθουν, να πλήττω με τις στιγμές που ζω. Δεν μ' άφηνες με τις εκπτώσεις μου. Εκπτώσεις σε όλα, σε μνήμη, προσοχή, συγκέντρωση, σκέψη και ομιλία. Τι κι αν δεν πολύ μιλούσα, κι αν δεν πολύ πρόσεχα τους επισκέπτες. Στο τι θυμάμαι ή στο τι ξέχασα θα κολλήσουμε τώρα. Αφού το ξέρεις, ανέκαθεν μ' άρεσε να μην πολύ σκέφτομαι. Μ' άρεσε λοιπόν και αυτό το νεανικό κορμί. Και δίχως πάλι να το πολύ σκεφτώ, μπήκα και το κατοίκησα. Θα του ζητούσα και την άδεια? Όχι βέβαια. Ασκημένο το πνεύμα του. Δεν άφηνε μέρα να χαθεί. Κατάπινε σελίδες, ρήμες. Λέγαν οι φήμες, βιβλιοθήκες ολόκληρες που κατοικούσαν μέσα του. Κι ύστερα, εκείνη η Ρώμη των μειών. Αυτός, παιδί μου, στιγμή δεν έχασε ως τώρα. Κορμί και πνεύμα στον υπερθετικό. Καλύτερα που θα βρίσκα από εδώ. Κοιτάζω τους επισκέπτες ακροβολισμένους στο σαλόνι και απορώ. Γιατί έρχονται πρωινά και απογεύματα? Γιατί κλαίνε? Τι προσδοκούν? Μηδενισμένες και σήμερα, όπως και χτες, οι μετοχές στο χρηματιστήριο της μνήμης. Δεν το ξέρουν, δεν το έμαθαν ακόμη. Δεν θέλουν να θυμούνται ή μήπως να το ξέχασαν? Τι πόδια βαστούσαν άλλοτε, λιγερό τούτο το κορμί. Τι πνεύμα λαμπρό το στέριωνε στη σκάλα στο σκαλί το πιο ψηλό. Θριάμβευσα λοιπόν. Αυτή είναι η αλήθεια. Πικρή, όσο κι αν κανείς δεν θέλει να το παραδεχτεί. Και έρχεσαι τώρα εσύ, τον τόνο από το άλφα μου να κλέψεις? Ανορθόγραφη, ανορθόγραφη, της αποκρίθηκε η Ανία. Περνιέσαι για δυνατή, μα όλοι τώρα εσένα κοροϊδεύουν. Το όμικρον που βρίσκεται ανάμεσά μας, ποτέ Ανία δεν θα σε κάνει να νιώσεις. Ποτέ σου όμοιά μου δεν θα γίνεις. Μείνε λοιπόν με τις εκπτώσεις σου. Αν τον τόνο σου αφήσω στο άλφα, τίποτα πια δεν θα θυμάσαι. Κι αν στο γιώτα σου τον στερεώσω, κλωτσώντας το όμικρον όσο πιο μακριά, τίποτα πια δεν θα είσαι. Δεν θα έχεις παρελθόν για να θυμάσαι. Της οικοδομής. Στα 1978, μια μνήμη για τον πατέρα μου Χριστόφορο. Άκουγα του πατέρα τα βήματα βαριά τις σκάλες να ανεβαίνουν κάθε που γύριζα από τη δουλειά. Μα τι δουλειά! 20 χρόνια, πόση οικοδομή στα μπράτσα και στις πλάτες σου. Πόσο ζυγίζονται νεκές οι λάσποι από το ισόγειο ως τον τέταρτο και με τις σκάλες, το τσουβάλι το τσιμέντο. Πόσο ζυγίζουν 5 σανίδες 4 μέτρα επί 2,5 εκατοστά στο δεξιό μου με ποδήλατο και σανιφόρα. Η επανάληψη της εργασίας αυξάνει το βάρος τους, ναι, αλλά πόσο? Πόσο χρεώνει η σάρκα στο λιοπύρι? Και με τι? Με το λεπτό? Με την ώρα? Ή το δευτερόλεπτο? Είτε καλουπώνεις, είτε ξεκαλουπώνεις, διαφορά καμιά. Με την ίδια μανία πέφτει επάνω της ράσπα που πίνασε για ροκανίδια. Ακόρεστη πείνα την ξεφλουδίζει, σημάδια ανεξίτηλα και αντίτιμο δεν πλήρωσε ποτέ. Πόσο κοστίζει μια πτώση από τη σκαλωσιά του τρίτου? Μια βόλτα ίσα με του κοιμισμένου χάρου το κυπάρι. Ένας αμόλοφος κάτω σου για μαξιλάρι. Για νοσηλεία ούτε λόγος. Διοούζα σπίτι και έπειτα πάλι πίσω στη δουλειά. Μα τι δουλειά! 20 χρόνια της καλωσιάς ο ακροβάτης, από τον τέταρτο ως τον πρώτο. Αλήθεια, πόσο κοστίζει μια πτώση από τον πρώτο? Σπασμένα 4 πλευρά. Έπειτα έβλεπα τον πατέρα την πόρτα να ανοίγει. Η μάνα
Μισή σοβαρή στις κουζίνα στο τηγάνι, μισή στο χολ χαμογελαστή, τον καλησπέριζε. Βγήκε γυναίκα το ψωμί και σήμερα και μια εικόνα σχηματιζόταν μέσα μου. Εκείνος, σαν ένα είδος φακύρι, να δουλεύει το σκεπάρνι και το ψωμί σε κάθε χτύπο να αναδύεται απ' της γης τα φιλοκάρδια. Για αρκετό καιρό αναρωτιόμουν πώς γίνεται να φτάνει το ψωμί στο στόμα μου, ζεστό, νόστιμο και καθαρό, δίχως βρωμιές και χώματα. Έτσι τη θέλω, στην ελευθερία. Να ασφαλίζουν τα χέρια μας πίσω στις πλάτες. Τα όνειρά μας ιώδιο να στάζουν. Να τρέχει από τις παλάμες του σπυρωτό τα λάτι. Να παφλάζουν ανάμεσα στα στήθη μας. Τα κύματα πιτσιλιές να σπέρνουν σε φωτεινών βλεφάρων ακρογιαλιές. Να τα ασφαλίζουν με ποθήκες από τιμητές εκείμα, σε χαλικάκι πολύχρωμο του Ιωνίου, σε ένα χαμόγελό σου, γλυκό του κουταλιό τα απογεύματα, τα νύποτα σαν καταπίνω. Έτσι τις θέλω να αργοκυλούν οι νύχτες, με λίγο νυχτολούλουδο που θα κρατά καλά σφινωμένα τα αστέρια πάνω μας, με λίγο ριχόσπερμο που θα κρατιά βαθιά ριζωμένη μέσα μας τη μυρωδιά της αγάπης. Εκείνες οι ήσυχες που δεν θα τελειώνουν, νύχτες καλοκαιρινές. Και οι μέρες, αυτές αργοπεταλιά που να βυθίζονται οι ρόδες τους στο πηχτό κοκκινόχωμα τις θέλω. Να μας πηγαίνουν μέσα από βαθείς ελαιώνες, πελάγι της φτέρης διασχίζοντας, σαν γράμπελοι, σε μονολίθη και ανή ακτή, σε αγαπημένες αμμουδιές να στρώνουν το ψαθί τους. Έτσι τη θέλω πάντα την αγάπη σου για εμένα. Να είναι κορμός της ελιάς αιωνόβιος. Στα βαθουλώματά του να αναρριχόμαι. Να βάζω το πόδι μου στο δικό σου πλευρό, τ' άλλο λίγο πιο πάνω. Γερά με τα δυο μου χέρια να κρατιέμαι. Απ' το λαιμό σου να κρεμιέμαι. Έτσι τη θέλω την αγάπη σου. Να είναι για μένα σαν τα λιόφυλλα. Και όλες τις εποχές, με αυτό τα ηθαλές να με σκεπάζει. Το λόγο θα δώσω σε αυτό το σημείο στο τελευταίο μιλητή, δικηγόρο και πολύ καλό φίλο του Βασίλη, τον Γιώργο Τομίζη. Καλησπέρα για μένα. Όταν ο Βασίλης μου ζήτησε να παρουσιάσω την ποιητική του συλλογή πριν λίγους μήνες, μου είπε πάρε το χρόνο σου και γράψε αυτά που θέλεις. Έτσι, ακούγοντας τον ποιητή, ξαναπήρα το βιβλίο στα χέρια μου και ξεκίνησα να το διαβάζω και να γράφω. Όμως ήταν τόσο πολλά αυτά που ήθελα να γράψω για κάθε ένα ποίημα και μου είχε επισημανθεί ότι υπάρχει περιορισμένος χρόνος και επίσης, όπως ξέρει ο φίλος μου, δεν αρέσκομαι ούτε να κρατάω σημειώσεις ούτε να γράφω. Σύντομα λοιπόν άφησα το στυλό μου και έμεινα να διαβάζω ξανά και ξανά τα ποίηματα του Βασίλη. Ενώ διάβαζα λοιπόν, χωρίς να το καταλάβω, η φωνή μου αντικαταστάθηκε από τη φωνή του Βασίλη που μου απήγγειλε τα ποίηματά του. Δεν ξέρω πότε ακριβώς συνέβη αυτή η αλλαγή. Ξέρω όμως ακριβώς τη στιγμή που το κατάλαβα. Σήκωσα τα μάτια και χαμογέλασα. Μόλις είχα ακούσει για πρώτη φορά στη ζωή μου το Βασίλη να μιλάει σιγά. Ξέρετε όλοι ότι ο Βασίλης είναι φωνακλάς και αδυνατή να σου μιλήσει σιγά, ακόμα και να ψιθυρίζεται κάτι στο αυτί σου μέσα στο ακροατήριο. Έχει βροντερό ηχόχρωμα. Κι όμως στην ποίησή του ο Βασίλης μιλάει σιγά.
Όχι σε όλα τα ποίηματά του και όχι σε όλους τους στίχους κάθε ποίηματός του, όμως το κάνει. Τότε κατάλαβα ότι εκτός από το ταλέντο του Βασίλη να νιώθει τη στιγμή, την εικόνα, την ιστορία, το συναίσθημα και να το μετατρέψει σε ποίηση, είναι φυσική του ανάγκη ψυχής να γράφει. Και την ανάγκη του αυτή την καταλαβαίνει σε αυτή την ποιητική συλλογή, όπου τα συναισθήματα ξεχυλίζουν, αποτυπώνονται τόσο έντονα και με τέτοιο βιωματικό τρόπο, που εννοείται νιώθεις και εσύ ο ίδιος να σφιχτιάς από την αγωνία του ποιητή, από τον πόνο της μάνας, του πατέρα, για την απώλεια της ζωής, για την απώλεια του έρωτα. Όλες δύσκολες στιγμές που η ανάγκη του Βασίλη να εξορκιστούν τον οδηγούν να τις αποδώσει στο χαρτί. Υπάρχουν όμως και πολλές ευτυχισμένες στιγμές στα ποίηματα του Βασίλη. Διαβάζοντας νιώθεις να σε κατακλείζει ο θρίαμβος του έρωτα για της αγάπης. Ο Βασίλης θριαμβολογεί για τον ερωτά του και το φωνάζει σε πολλούς τους στίχους. Σε όλους όμως πάλι μιλάει σιγά για αυτόν. Και μιλάει σιγά γιατί θέλει να αποδώσει το σεβασμό που αξίζει το συναίσθημα. Σε όλα τα συναισθήματα αποδίδει το σεβασμό που τους πρέπει ο Βασίλης. Ο τρόπος που ο Βασίλης στέκεται απέναντι στην ιστορία ενός ανεκπλήρωτου έρωτα, στην ιστορία της απώλειας, στην ιστορία της ζωής και του μόχου των γονιών του, της Κυραφωτεινής και του Χριστόφορου, που βρίσκονται σε εξέχουσα θέση σε αυτή την ποιητική συλλογή, γίνεται με απεριόριστο σεβασμό. Ο Βασίλης στέκεται με σεβασμό, όπως και στη ζωή του, σε κάθε τι που θα αποφασίσει να αποτυπώσει στο χαρτί. Ακόμη και σε μια στιγμή, σε μια εικόνα, ο Βασίλης την προσέχει και τη σέβεται. Γιατί εκτός από τα συναισθήματα που υπερχιλίζουν, υπάρχουν ποίηματα του Βασίλη που αποτελούν ζωγραφικούς πίνακες. Ή καλύτερα, το κλικ μιας φωτογραφικής μηχανής που αποθανάτησε τη στιγμή, μόνο που το κλικ γίνεται στην ψυχή του Βασίλη και τα ακροδάχτυλά του ξεκινούν τη γέννηση ενός ακόμα ποίηματος. Ακούγοντας τον Βασίλη μέσα μου να απαγγέλει τα ποίηματά του, σίγουρα νιώσα περήφανος για το φίλο μου, αλλά συνάμα ένιωσα και μια προσωπική μυστική υπερηφάνεια. Γιατί ένιωσα ένας από τους εκλεκτούς. Ιστορίες και στιγμές γνωστές σε μένα από τις αφηγήσεις του Βασίλη ξεδιπλώνονταν μπροστά μου σε ποίηματα και εγώ ήξερα πότε και το γιατί. Σίγουρα όμως δεν ήξερα όλες τις ιστορίες και σίγουρα ο ποιητής δεν θέλει να λέει όλες τις ιστορίες του. Κρατάει και για αυτόν. Και αν με ρωτάτε, καλά κάνει. Όμως και αυτές οι ανίποτες ιστορίες και στιγμές με συνεπήραν από τη γραφή του Βασίλη, που πλέον είναι πιο προσωπικός και πιο επώδυνος από τα πρώτα ποίηματα, που είχα την τύχη να μου εμπιστευτεί πριν πολλά χρόνια. Είμαι υπερήφανος για το φίλο μου που τον είδα να μεγαλώνει και να οριμάζει και μαζί να μεγαλώνει και να οριμάζει η ποίησή του και να μας χαρίζει σήμερα αυτό το έργο. Και είμαι σίγουρος ότι έπεται και συνέχεια. Και όπως μου υποσχέθηκε, στο επόμενο πόνημά του θα μου εμπιστευτεί την εικονογράφηση και το εξώφυλλο του έργου, για να αναδείξω κι άλλες πιο κατά την ελληνική πιπεράτες πτυχές του χαρακτήρα του, που υπάρχουν βέβαια κρυμμένες και στους στίχους της τωρινής ποιητικής του συλλογής. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω τον φίλο μου για την τιμή που μου έκανε να συνευρεθούμε σε μια στιγμή χαράς και δημιουργίας για αυτόν και πραγματικά για να αποδώσω στη στιγμή το σεβασμό που της αξίζει, θα έπρεπε να μπορώ να γράφω όπως εσύ και να την κάνω ποίημα. Ξέρεις όμως ότι δεν γράφω και ότι οι φευγαλαίοι στίχοι που σχηματίζονται στο κεφάλι μου όταν μου αφηγήσεις τις ιστορίες σου προσυδειάζουν περισσότερο σε λυρικούς λαϊκούς ποιητές. Γι' αυτό το ποίημα αυτής της στιγμής το αφήνω σε σένα. Και κλείνοντας, ευχαριστώ και πάλι που είμαι εδώ, σε αυτές τις χαρούμενες στιγμές και δεν μπορώ με λόγια να εκφράσω τα ευχαριστά μου σε σένα, φίλε μου, που ήσουν εκεί βράχος στις δικές μου δύσκολες στιγμές. Σε ευχαριστώ, φίλε μου, και καλό ταξίδι. Η συνέχεια θα δοθεί στο Βασίλη, που με την απόψινή παρουσίαση μας έφερε όλους κοντά σε αυτό το ποιητικό ταξίδι, που ξύπνησε διαφορετικά συναισθήματα στον καθένα και σίγουρα πολλά συναισθήματα στο Βασίλη. Αγαπητοί προσκεκλημένοι φίλοι, είναι πολύ βαθιά η συγκίνηση.
Θέλει πολύ δύναμη τώρα για να μπορέσω να πω αυτά που θέλω. Καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω την Ευπραξία, θέλω να ευχαριστήσω την Νίκη. Οι απαγγελίες των ποιημάτων ήταν κάτι απίστευτο. Πριν κάνουμε αυτή την εκδήλωση, η Ευπραξία, στην οποία ανέθεσα αυτό το ρόλο, ήθελε να μου πρότεινε να βρεθούμε, να το δούμε λίγο, πώς θα τα πούμε κτλ. Λέω, Ευπραξία μου, όχι. Θα κάνεις αυτό που θες, αυτό που σου βγαίνει. Τα ποίηματά μου είναι αυτά που είναι. Εσύ θα τα πεις όπως θες. Τα ίδια είπα και στην Νίκη όταν βρεθήκαμε και οι τρεις μαζί. Είπα, κορίτσια, θα κάνετε ό,τι εσείς θέλετε και θα τα πείτε όπως εσείς θέλετε. Τώρα τα κορίτσια πήγαιναν τα ποίηματα και εγώ έκλαιγα. Βέβαια αυτό μου έβγαλε ένα πολύ μεγάλο φορτίο. Μου έβγαλε ένα μεγάλο φορτίο γιατί εντελώς τυχαία τα 9 ποίηματα τα οποία διάβασαν ήταν τα 7 από αυτά ποίηματα τα οποία εγώ δεν θα μπορούσα να σας διαβάσω. Θα μπορούσα, αλλά θα γινόμασταν γέλιο. Δηλαδή, εντάξει, αφού μου βγαίνει η συγκίνηση, δεν μπορώ. Είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Έτσι λοιπόν αυτό λειτουργήσε θετικά. Δηλαδή τα κορίτσια διάλεξαν αυτά τα ποίηματα εντελώς τυχαία και κοιτάζοντάς τα είπα μέσα μου, τουλάχιστον θα αποφύγουμε αυτό το... Δεν θα επέλεγα να τα διαβάσω, γιατί δεν θα μπορούσα να τα διαβάσω. Θέλω να ευχαριστήσω τη Σπυριδούλα Γεωργοκίτσου, θέλω να ευχαριστήσω τον καλό φίλο τον Βασίλη τον Ποκογιάννη, θέλω να ευχαριστήσω την Αλεξάνδρα την Κωστάκη και τον πολύ καλό μου φίλο τον Γιώργο Τομίζη, ο οποίος με συγκίνησε τόσο πολύ, τόσο πολύ. Θέλω να είστε όλοι σας καλά. Η τιμή πραγματικά ήταν πολύ μεγάλη, τα λόγια που είπατε για μένα ήταν καταπληκτικά. Νιώθω πάρα πολύ όμορφα να σας ακούω να λέτε αυτά τα πράγματα για μένα, για την ποίησή μου, για το πώς αντιλαμβάνεστε εσείς αυτά που γράφω. 9 ποίηματα διαβάσαν τα κορίτσια, θα σας διαβάσω κι εγώ άλλα 3, να κλείσουμε τη βραδιά γιατί δεν θέλω να σας κουράσω. Θέλω πιο πολύ έτσι να ψάξουμε τις αφορμές. Αυτός ο τίτλος αυτής της ποιητικής συλλογής, «Στα ακροδάχτυλα ξαγρυπνούν οι αφορμές». Πάντα μου ήταν πάρα πολύ δύσκολο να βρω τίτλο για τη συλλογή. Το τίτλο για το ποίημα δεν δυσκολεύτηκα ποτέ να τον βρω. Αν δεν τον έβρισκα αμέσως, τον άφηνα. Μετά από λίγο το ξανακοίταγα. Κάποια στιγμή τον κέρδιζα τον τίτλο για το ποίημα. Δεν είχα πρόβλημα για τον τίτλο του ποίηματος. Ο τίτλος της συλλογής ήταν αυτός που με πέδευε. Στην πρώτη μου ποιητική συλλογή, στο Χείλος του Φωτός, με βοήθησε η Αγγελική Κορέ που ήταν επιμελήτρια στην έκδοση του Σάμι του Γαβριλίδη να βρω αυτόν τον τίτλο. Γιατί ο αρχικός τίτλος που είχα επιλέξει δεν άρεσε στον εκδότη και με συμβούλεψε να βρούμε κάτι άλλο. Τώρα εδώ, πριν απευθυνθώ στον Ιολκό και στον κύριο Κορίδη που εμπιστεύτηκε την έκδοση της συλλογής, θέλησα να δώσω κάτι τελείως διαφορετικό από αυτά που ακούμε σε ποιητικές συλλογές. Απέφυγα έναν τίτλο που θα είχε 2 λέξεις. Είπα να πω κάτι πιο μακροσκελές. Και ομολογουμένως με πέδεψα να βρω αυτόν τον τίτλο, αλλά νιώθω πολύ ευχαριστημένος που τον επέλεξα για το βιβλίο μου, γιατί όλοι στέκονται στον τίτλο. Σε όλους αρέσει ο τίτλος. Ο τίτλος είναι μια αλήθεια. Εκεί πραγματικά ξαγρυπνούν οι αφορμές, στα ακροδάχτυλα, έτσι ζύμες οι οποίες υπάρχουν μέσα μου, υλικό που ζυμώνεται μέσα μου, κάποια στιγμή από τα ακροδάχτυλα βγαίνει το μελάνι και γράφεται ένα ποίημα. Το ξαγρυπνούν έχει να κάνει με αυτό που είπα σε ένα φίλο χθες. Περιμέναμε έξω από το γυμνάσιο, δίναν τα παιδιά μας εξετάσεις και με ρώτησε πότε γράφεις. Και λέω, Άγγελέ μου, επειδή με ρωτάς πότε γράφω, συνήθως τα περισσότερα δηλαδή τα γράφω νύχτα. Και εκεί αυτό συμβαίνει. Δηλαδή, πολλές φορές ξυπνάω, γιατί κάτι μου έρχεται την ώρα που ξυπνάω το βράδυ και αν με κερδίσει ο ύπνος, τις περισσότερες φορές χάνω αυτό που θέλω να πω και ξυπνάω το πρωί και το ποίημα το έχω χάσει. Έτσι είναι, κάποια ποίηματα, γραφτό τους είναι, δεν γράφονται ποτέ. Όμως κάποια άλλα, αν
δώσω λίγο εκείνη τη στιγμή και γράψω 2-3 σκέψεις, μπορώ μετά, έστω και αν χάσω τον ύπνο μου, γιατί ένα αντίτιμο υπάρχει σε όλο αυτό. Αν κάτσω δηλαδή και γράψω αυτό που θέλω να γράψω για 10 λεπτά, πάει μετά δεν κοιμάμαι, με βρίσκει το ξημέρωμα. Αλλά έχω τουλάχιστον κερδίσει την αφορμή να ξεκινήσω να ολοκληρώσω αυτή τη σκέψη. Κάπως έτσι τα γράφω τα ποίηματα. Βέβαια δεν σημαίνει ότι γράφω μόνο νύχτα, γράφω και μέρα. Πάλι με την ίδια λογική. Έρχεται κάτι, μπαίνει μέσα μου, φωλιάζει και το δουλεύω διάφορες στιγμές στη μέρα. Από τούτο τον τόπο, από την Κιενή Ακτή, γεννήθηκε ένα ποίημα που λέγεται Μαύρο Φιλί. Επειδή ακριβώς θέλω να ξεδιπλώσω τα μυστικά των αφορμών, γι' αυτό και δίχως μουσική θα σας διαβάσω αυτά τα 3 ποίηματα και θα σας πω πώς ακριβώς έχουν γραφτεί. Το Μαύρο λοιπόν Φιλί ήταν μία μέρα του καλοκαιριού που είχα κολυμπήσει εδώ στην Κιενή Ακτή και καθόμουν στην καρέκλα μου και διάβαζα και απορροφημένος από το βιβλίο, έτσι ακριβώς πώς είναι τώρα, πώς ήρθε το σούρουπο, έτσι ακριβώς με έπιασε το σούρουπο. Και έβλεπα μία κυρία η οποία στεκόταν μπροστά μου και περνούσε κατά μήκος της θάλασσας πάνω κάτω. Και εγώ έγραψα αυτό το ποίημα. Μαύρο Φιλί. Έπινε το ουζάκι του κάτω από την κλιματαριά όταν συνάμενη κουνάμενη πέρασε πάλι μπρος του ντυμένη και απόψε στην πένα η κυρία. Βαθύ πορφυρό το φόρεμά της με ελαφρύ βολάν, μαύρο μαλλί και γόβα ψιλοτάκουνη που όπου πατούσε έγραφε σασίμι και μπακύρι. Κάτσε της φώναξε. Να πιούμε κανένα δυο. Και έπειτα φεύγεις. Πάντα κατάδεκτη μπρος μου περνάς. Μόνο ένα του αποκρίθηκε. Ξέρεις, με χτυπάει το άτιμο και δεν το ρισκάρω. Σε λίγο έρχεται η άλλη, η καλή σου. Δεν θέλω να με βρει εδώ. Θα με νομίζει ερωμένη σου. Και το κατέβασε με μιας. Το φόρεμά της εντωμεταξύ στράφηκε στο μαύρο. Έσκυψε πάνω του. Όλα μαύρα τώρα, ως και τα χείλη της. Μόνο η ανάσα της ήταν λευκή με γεύση του γλυκάνισου. Τέτοιο μαύρο φιλί ποτέ του ως τώρα δεν είχε γευτεί. Έπειτα έφυγε τροχάδιν από την πίσω μεριά του κήπου, αν κρίνουμε από τα σίμια και τα μπακύρια, πάφησε στο διάβα της. Η άλλη, η καλή του, όταν ήρθε κοιμόμενο τον βρήκε στο τραπεζάκι της αυλής. Άνοιξε τα μάτια, της χαμογέλασε. «Ξύπνησες μέρα?» τη ρώτησε. «Πότε κιόλας?» «Είδηση δεν πήρα». Σίγουρος πως το πνεύμα του ούζου είχε εξατμιστεί, πως μαζί του η γεύση του γλυκάνισου είχε αναλυφθεί. Σίγουρος πως εκείνη τίποτε δεν γνώριζε για τα καμώματα της μαυροφόρας νύχτας. Τούτη δεν αποκρίθηκε. Μόνο έμεινε να τον κοιτάζει λαμπερή, ίσια στα χείλη τα μαυρισμένα, από το κρυφό φιλί. Στο παλιό μου γραφείο, το πρώτο μου γραφείο, στην Παναγή Τσαλδάρη 66, ένα καθημερινό πρωινό κατευθύνομαι με το μηχανάκι να το σταθμεύσω, να ανεβώ στο γραφείο, να πάρω τους φακέλους, να κατεβώ στο δικαστήριο. Είναι κατά μεσής η άνοιξη. Συμβαίνει λοιπόν το εξής σκηνικό. Σταθμεύω το μηχανάκι μου μπροστά από το κτίριο, εκεί στην πρόσωψη του κτιρίου, και έχει μια στοά το συγκεκριμένο κτίριο. Την ώρα που πάω να διασχίσω τη στοά για να μπω στην είσοδο, ακούω τιτιβίσματα, έντονα τιτιβίσματα. Τι συμβαίνει? Σηκώνω το κεφάλι πάνω και βλέπω την εξής εικόνα. 5-6 χελιδόνια να κάνουν σαν τρελά. Και έχω μείνει και κοιτάζω τα πουλιά. Γιατί κάνουν, λέω, έτσι τα πουλάκια, τι έγινε? Πέταγαν από εδώ, πέταγαν από εκεί, τιτίβιζαν και όπως περπατούσα σιγά σιγά και κοιτούσα πάνω τα πουλιά και προσπαθούσα να καταλάβω τι συμβαίνει, ακούω ένα κρακ. Και λέω, τι έγινε? Και τι έχει συμβεί? Έχω πατήσει τον νεοσό, ο οποίος έπεσε από τη φωλιά
Και τα πουλάκια ήταν ανήσυχα γιατί ο νεοσός είχε πέσει κάτω. Αυτό το πράγμα με τρέλανε, δηλαδή λέω τι είναι αυτό που έγινε, πώς μου συνέβη αυτό το πράγμα, δεν μπορούσα να συνέρθω για καιρό. Το συγκεκριμένο λοιπόν ποίημα είναι ένα ποίημα εξηλαίωσης. Κάπως σαν χελιδόνι. Αποφόρια, απογχωνισμένα οι στιγμές που μέσα στα χρόνια περπάτησαν μαζί. Τα ίχνη των πελμάτων τους όλα σταματούν μπρος σε αυτήν εδώ την ντουλάπα. Μέσα αφθαρμένοι αγκώνες και μανίκια πια. Κάποτε σαν τα δυο της φύλλα άνοιγες, άνοιξη την έλεγες, τη μύριζες και σε γωνιές και σε παπλώματα. Προκοπή και ζυμωτό ψωμί στο σπίτι, στην κουζίνα τα φιλιά να φέρουν ίχνη πασπαλισμένα από αλεύρι του χιονιού. Τώρα, από τα δυο της φύλλα, ξέφτια ξεπηδούν, βραδιφλεγείς των ανθών οι κάλικες, κάποτε σαν άνοιγες, εκπερισσοκροτούσαν τα χρώματα, οι μυρωδιές τους. Τώρα και σέπαλα και πέταλα, παραδομένα άφησαν κάτω μολύβια, κασετίνες και μπογιές, ανυπόφορα έλκη, αφρόντιστα κουβαλούν, τα χέρια τους στο πάτωμα κρεμούν, αδυνατούν να παραδώσουν ζωγραφιές. Έξω ίσως άνοιξη, μα πίσω από τα δυο της φύλλα, μέσα σε δυο καρδιές, από φόρια ξεφτισμένα, το ένα δίπλα στ' άλλο, δίχως σημάδια πια ζωής, κίντες στιβαγμένα. Πέρασαν οι εποχές, όταν άνοιξη πάλι εκείνη έστριψε στη γωνιά του δρόμου και άνοιξε βήμα προς το μέρος του γοργό, είπε μέσα του «Γύρωθεν και εν όλο σαν βαμβάκι, από μέσα σαν τηγάνι και στη γλώσσα σαν ψαλίδι». Ένα καλοκαίρι, πριν από 2 περίπου χρόνια, η σύζυγός μου Ελευθερία έλειπε, ήταν εκτός πρέβεζας. Ένα από τα πράγματα τα οποία έπρεπε να κάνω όσο έλειπε ήταν να φροντίζω τα λουλούδια της. Η δουλειά, η καθημερινότητα, οι έγνοιες, αν και γενικά είμαι συνεπής στις υποχρεώσεις μου, έτσι πιστεύω. Έτσι είναι, λέει η ίδια. Εκείνη την υποχρέωση να ποτίζω τα λουλούδια της δεν την τήρησα όπως έπρεπε. Και αυτή είναι η αλήθεια. Δηλαδή έλεγα να μην ξεχάσω να ποτίσω τα λουλούδια. Αργούσα να γυρίσω το γραφείο, γύριζα 10 και μισή. Έκανα ένα ντουζ, έβαζα κάτι να φάω. Έβαζα λίγο μουσική να ακούσω, καθόμουν στο μπαλκόνι, ξεχνιόμουν. Το πρωί ξυπνούσα, δεν πότισα τα λουλούδια. Εν τω μεταξύ ξέρω ότι πρέπει να τα ποτίζω σούρουπο τα λουλούδια, να τα ποτίζω βράδυ, γιατί το πρωί, το καλοκαίρι, άμα τα ποτίζεις, δεν ωφελεί. Ξεράθηκαν κάποια από αυτά. Ένα βράδυ λοιπόν, που εκτήριζα πάλι τον εαυτό μου, που δεν πότισα τα λουλούδια, πήρε το μάτι μου το ποτιστήρι, το οποίο καθόταν στο ραφάκι, στο μπαλκόνι. Και κοιτώντας το συγκεκριμένο ποτιστήρι, άρχισα σιγά σιγά να υφαίνω το επόμενο ποίημα. Το ποτιστήρι. Η μάνα του, της καλοσύνης άνθρωπος, σε δρόσιζε με το χαμογελό της. Στην αυλή της ευδοκιμούσαν λογιών τα χρώματα. Το ποτιστήρι της, ανεμοδείκτης της αγάπης, πάντα στα αριστερό κρατούσε χέρι συνδεδεμένο με τους ανέμους της καρδιάς της και του σπιτιού τους την αυλή κεντούσε περιτριγυρισμένη από γεράνια, γαρδένιες, ορτανσίες, πλήθη πανσέδες και γαζίες. Και τα λουλούδια που τόσο για την αγάπη της διψούσαν την επιβράβευαν. Ταισμένα με μαΐστρους, ζέφυρους και τραμουντάνες, ύψωναν ώμους και λαιμούς, τα απογεύματα σκαρφάλωναν οι μυρωδιές τους στους φλογισμένους ουρανούς. Μαζί της, περίεργο, χάθηκε για πάντα και το ποτιστήρι της. Όσο κι αν τη γυρέψανε 2 χρόνια τώρα στα γνώριμα στέκια της αυλής. Μια αίσθηση νηνεμίας απλώθηκε πάνω τους, έγιναν έπιπλα σε δωμάτιο σκοτεινό, ακίνητα στα χρόνια κάτω από λευκά σεντόνια. Τους έλειψε η καλοσύνη της μάνας. Ο γλυκός της λόγος
που σαν καραμέλα έλειωνε στο στόμα τους. Το δροσερό χαμόγελό της που ξέπλαινε σκόνες, έγνοιες και κουρνιαχτό που τις απέλπιδες ελπίδες τους τη λάμψη αποκαθιστούσε. Και τούτη η ανοιξιάτικη μπόρα σαν κάπως ξαφνική. Μιας και βροχή δεν περιμένανε από τους προγνώστες, μοιάζει αυτή να τους θυμήθηκε με τους ανέμους, την αγάπη και το ποτιστήρι της, απ' τους ψηλούς της τώρα κήπους τους δροσίζει. Φίλες και φίλοι, απόψε εγώ νιώθω σαν να έχω ανοίξει τις πόρτες του σπιτιού μου και να σας καλοδέχτηκα στο σπίτι μου. Η Κιανή Ακτή δεν είναι ένα τυχαίο μέρος. Ακόμη και αν είχα τη δυνατότητα να σας δεχθώ στο σπίτι μου, πάλι στην Κιανή Ακτή θα σας καλούσα. Γιατί θα σας καλούσα στην Κιανή Ακτή? Ένας άλλος, Βασίλειος Μπότσιος, εγώ είμαι του Χριστοφόρου, εκείνος ήταν του Χρήστου, ο παππούς μου, τύχαινε να είναι ιδιοκτήτης αυτού του μαγαζιού από το 1960 μέχρι και το 1971. Μαγαζί του παππού μου η Κιανή Ακτή. Το είχε, από ό,τι έμαθα από τον πατέρα μου, συνεταιρικό με κάποιον Μπούκουρα. Το ξέρουν αυτό οι Πρεβεζάνοι. Γλέντια και γλέντια έχουν γίνει εδώ. Περδικάρης, κάνω λάθος, ναι. Μου έχει περιγράψει ένα σκηνικό ο πατέρας μου σε αυτό το μαγαζί. Είχε έρθει ο ηθοποιός ο Φούντας και πήγε και τον βρήκε. Παλικάρι, αυτή την τζιπούρα θέλω να μου ψήσεις. Λοιπόν, σε αυτό το μαγαζί το 1963 έγινε μια γνωριμία. Ένα προξενιό, η κυρία Φωτεινή, η μητέρα μου, ήρθε από τη Σαμσούντα, γιατί είμαι μισός πόντιος. Έχουμε και σήμερα την επέτειο από τη γενοκτονία των ποντίων, τη θλιβερή επέτειο, με τα 353.000 θύματα και τις σφαγές του Κεμάλ. Ήρθε λοιπόν η μητέρα μου το 1963, 23 χρονών κοριτσάκι τότε, μαζί με την θεία μου, την ύφη της, να γνωρίσει τον πατέρα μου. Εδώ, σε αυτό το μαγαζί. Έγινε λοιπόν η γνωριμία και όταν επέστρεψε στη Σαμσούντα η μαμά, ρώτησε ο παππούς μου, ο Βασίλης, τον πατέρα μου. Λοιπόν, Χριστόφορε, πώς σου φάνηκε η Φωτεινή? Όσοι δεν ξέρετε τον πατέρα μου και τη μητέρα μου, να σας πω ότι υπάρχει μια σχετική υψομετρική διαφορά. Ο μπαμπάς είναι 1,85 και η μαμά είναι 1,55. Όταν λοιπόν τον ρώτησε ο παππούς, πού σου φάνηκε η Φωτεινή, τότε ξεκίνησε και η ποίηση, πολύ πριν από μένα. Είπε λοιπόν το εξής μαγικό. Μια χαρά μου φάνηκε μπαμπά η Φωτεινή. Έτσι μικρούλα που είναι, θα την παίρνω, θα τη βάζω στην τσέπη από το σακάκι και θα σεριανίζουμε μαζί όλη την Πρέβεζα. Έτσι ξεκίνησε λοιπόν αυτή η αγάπη και αυτοί οι δύο άνθρωποι, οι οποίοι κάναν εμένα αυτό που είμαι. Και εγώ τους ευγνωμονώ που με κάνανε αυτό που είμαι. Είναι σήμερα εδώ. Τους ευχαριστώ που είναι εδώ. Τους ευχαριστώ που με έχουν κάνει τον άνθρωπο που είμαι. Και φυσικά το βιβλίο είναι αφιερωμένο σε αυτούς. Στην απέραντη ευγνωμοσύνη που νιώθω για αυτούς. Πολλές είναι οι ιστορίες που θυμάμαι από τους γονείς μου. Ο πατέρας μου πάντοτε έφτιαχνε πράγματα. Τον θαύμαζα και τον θαυμάζω ακόμη πώς μπορεί και φτιάχνει τόσα πράγματα. Δεν θα μπορούσα ποτέ να τα φτιάξω. Μικρός που ήμουνα, οτιδήποτε μου χάλαγε, μου το φτιάχνε. Οτιδήποτε χάλαγε στο σπίτι, το φτιάχνε. Ποτέ δεν ήρθε μάστορα στο σπίτι. Ποτέ. Όλα ο πατέρας μου. Ρε μπαμπά, του λέω μια μέρα, πώς το φτιάξες?
Και όπως σας είπα, η ποίηση ξεκίνησε από πολύ παλιά. Μου είπε το εξής μαγικό. Εγώ έφτιαξα εσένα, αυτό δεν θα φτιάξω. Φίλες και φίλοι, γιατί διαβάζουμε ποίηση? Ο Ντίνος ο Χριστιανόπουλος έχει πει ένα δύστιχο, το οποίο το έχω βαθιά ριζωμένο μέσα μου. Τα λόγια μπορεί να μην είναι δικά μου, όμως θα ήμουν γυμνός χωρίς αυτά. Θα μιλήσω λοιπόν με τα λόγια του Ρόμπιν Βίλιαμς για το τι, να απαντήσω στο ερώτημα γιατί διαβάζουμε ποίηση, στην περίφημη σκηνή από τον κύκλο των χαμένων ποιητών, όπου μαζεύει τα παιδιά, τους μαθητές του, τα παιδιά του, να τους πει γιατί διαβάζουμε ποίηση. Και τους λέει το εξής: διαβάζουμε ποίηση γιατί ανήκουμε στην ανθρώπινη φυλή, και η ανθρώπινη φυλή είναι γεμάτη με πάθος. Η νομική, το πολυτεχνείο, η ιατρική είναι στόχοι ευγενείς που είναι αναγκαίοι για το βιοπορισμό μας. Όμως το ρομάτζο, η ποίηση, ο έρωτας, η αγάπη, γι' αυτά ζούμε. Γι' αυτό λοιπόν διαβάζουμε ποίηση. Το άλλο το περίφημο ερώτημα είναι γιατί και πώς γράφουμε ποίηση. Ο Γιάννης ο Ρίτσος, πολύ αγαπημένος μου ποιητής, γιατί οι αγαπημένοι μου ποιητές είναι οι ποιητές τους οποίους τους κατανοώ. Σε μια συνέντευξή του απαντάει ως εξής, αφοπλιστικά: γιατί γράφω? Δεν ξέρω κι εγώ γιατί γράφω. Γράφω γιατί απλώς δεν μπορώ να μην γράψω. Εξηγεί βέβαια παρακάτω ότι η γραφή της ποίησης δεν είναι χόμπι. Δεν γράφουμε ποίηση γιατί η ποίηση είναι χαριτωμένη. Ποίηση γράφουμε για να καλύψουμε δικές μας βαθιές ανάγκες και να ενώσουμε τους ανθρώπους. Να μεταδώσουμε βαθύτατες προσωπικές μας εμπειρίες, οι οποίες προσδοκούμε ότι θα κάνουν κάποιους ανθρώπους να ταυτιστούν. Εγώ προσωπικά αγαπώ τον όρο ταύτιση. Είτε διαβάζω ποίηση, είτε γράφω ποίηση προσδοκώντας να με διαβάσουν. Το σημείο στο οποίο στέκομαι είναι η ταύτιση. Αυτό θέλω. Θέλω να γράψω κάτι με την προσδοκία ότι κάποιος θα ταυτιστεί με αυτό που γράφω. Έτσι πιστεύω ότι η ποίηση έχει νόημα. Οι πολύ καλοί φίλοι ο Βασίλης ο Μποκογιάννης και ο Γιώργος ο Μίζης που μιλήσανε πριν, σημείωσα δύο πραγματάκια από την ομιλία τους. Είπε ο Βασίλης ο Μποκογιάννης για μένα: ο Βασίλης, λέει, κάνει ποίηση για την ίδια τη ζωή. Και ο Γιώργος, ο φίλος μου ο Γιώργος ο Μίζης, είπε: όταν γράφει ο Βασίλης εκδηλώνει ανάγκη ψυχής. Είναι η ανάγκη της ψυχής του για να γράφει. Είναι ακριβώς αυτό. Αυτό θέλω να σας πω, ότι για μένα η ποίηση είναι κατάθεση ψυχής. Διαφορετικά για μένα δεν θα έχει το οποιοδήποτε νόημα να γράψω. Πάνω στο ζήτημα της ταύτισης, για να μην σας κουράζω και θα κλείσω, θέλω να αναφερθώ σε ένα γεγονός 2 μηνών πριν, περίπου νομίζω το Μάρτι ήτανε. Μια πολύ καλή φίλη, η Μαρία Ιπανίδη, η οποία είναι σήμερα εδώ, με πήρε τηλέφωνο, φίλη και πελάτησά μου, με πήρε τηλέφωνο και μου είπε ότι ο γιος της, ο Γιώργος ο Μπέκας, έπειτα από πρόσκληση των καθηγητών του, θα πάει στην Δημοτική Ραδιοφωνία, στην εκπομπή της αγαπητής Αθηνάς Παπά, ένα πρωί για να μιλήσουν για την ποίηση. Και είπε ότι επέλεξε να διαβάσει εμένα. Και ήθελε να με ρωτήσει αν δέχομαι. Φυσικά και δέχτηκα, δεν το συζητάμε. Αλλά γιατί το λέω αυτό? Το λέω γιατί όταν άκουσα το παιδί να μιλάει στην εκπομπή, συγκινήθηκα τόσο πολύ, γιατί κατάφερα να αγγίξω τη χορδή, τις χορδές της ψυχής ενός παιδιού.
ενός μαθητή γυμνασίου, του σημεοφόρου του Δευτέρου Γυμνασίου Πρέβεζας, του Γιώργου του Μπέκα, ο οποίος διαβάζοντας ένα ποίημα από την πρώτη μου ποιητική συλλογή, όπου περιγράφει τον ποιητή να έχει σκορπίσει τα ποίηματα στους δρόμους της πόλης και να τον έχουν βρει νεκρό στη θάλασσα πνιγμένο, τελειώνει το ποίημα ότι πνίγηκε όχι από τα σκορπισμένα ποίηματα, μα από εκείνα που ποτέ δεν έγραψε βαρύδια σκαλωμένα στην ψυχή, εξήγησε το παιδί ότι το ποίημα αυτό τον βοήθησε να αντιμετωπίζει τις δυσκολίες της ζωής, να μιλάει, να βγάζει από μέσα του όσα προβλήματα έχει στους φίλους του, στους δικούς του ανθρώπους, έτσι ώστε να αλαφρώνει η ψυχή του. Και όταν τον άκουσα να τα λέει αυτά, ήταν η μεγαλύτερη εκπλήρωση για μένα. Με την ποίηση δεν μπορώ να υποσχεθώ τίποτα. Γράφτηκε αυτή η ποιητική συλλογή, εκδόθηκε από τον Ιορκώτη και τον κύριο Κορίδη και έχει ποίηματα 4 ετών. Έχουν υπάρξει περίοδοι στη ζωή μου που δεν έχω γράψει κανένα ποίημα. 2010 με 2013 δεν έγραψα τίποτα. Τον τελευταίο χρόνο έχω γράψει 8 ποίηματα. Συνεπώς, η ποίηση, σε ό,τι αφορά εμένα, δεν γράφεται ούτε με παραγγελία, δεν γράφεται ούτε καταναγκαστικά. Αν είναι να γραφτεί, επειδή ακριβώς είναι κατάθεση ψυχής, θα γραφτεί. Και θέλω να κλείσω αυτή τη βραδιά με ένα ποίημα το οποίο δεν αφορά τα ακροδάχτυλα, αλλά θα σας το διαβάσω γιατί είναι το μέλλον. Είναι ένα από τα 8 ποίηματα που έγραψα τον τελευταίο χρόνο. Το έγραψα μάλιστα και πολύ πρόσφατα, 7 Μαΐου του 24, και έχει να κάνει με το χωριό μου την Καστάνιανη. Υπάρχει ένα παραδοσιακό τραγούδι της Καστάνιανης, της Λαγκάδας, της Πυρσόγιανης, το οποίο είναι πραγματική ποίηση. Λέει λοιπόν αυτό το τραγούδι: ποιος είδε τέτοιον πόλεμο να πολεμούν τα μάτια, δίχως μαχαίρια και σπαθιά να γίνονται κομμάτια. Θιαμένο με τον ουρανό που στέκει δίχως στήλο, θιαμένο με τις όμορφες που δεν με πιάνουν φύλλο. Μέχρι και την 6η Δημοτικού, αυτό και πολλά άλλα τραγούδια έχουν φυτευτεί σποράκια μέσα στην ψυχή μου. Από τις ορχήστρες αυτές του χωριού ξεχωρίζω ένα όργανο. Ξεχωρίζω τον ντέφι. Οι ορχήστρες αυτές, οι παραδοσιακές, αποτελούνται από κλαρίνο, ντέφι, ακορντεόν, λαούτο. Όμως το ντέφι είναι αυτό που ξεχωρίζω. Ακούγοντας το ποίημα που θα σας διαβάσω θα καταλάβετε για ποιο λόγο το ξεχωρίζω. Το ντέφι και το ντέρτι. Στο χωριό μου την Καστάνιανη μας των Ορχωρίων. Ποιος είδε τέτοιο πόλεμο να πολεμούν τα μάτια, δίχως μαχαίρια και σπαθιά να γίνονται κομμάτια. Ντέφι αρχαίγωνο ακούω να χτυπά, στα σπλάχνα μέσα μου αντάρα πάλι γίνεται και φουσκοθαλασσιά. Το ντέφι δεν εξηγείται. Μπαίνει μέσα σου στα παιδικά τα χρόνια, στο πανηγύρι, στη γιορτή. Ο οργανοπαίχτης εν αγνία του γίνεται ο μύστης σου. Σε κάθε του χτύπο ένας αργαλιός χρωμάτων πανδεσία, σε κάθε του χτύπο μια ανέμη ποταμός. Το ντέφι μπαίνει μέσα σου, παιδί σαν είσαι, αθόρυβα μη είσαι σε κάτι που θα σε συντροφεύει μια ζωή. Το ντέφι, σαν το ντέρτι, δεν εξηγείται. Μόνο φωτιά που σιγοκαίει μέσα σου βαθιά. Το κλαρίνο κοιτάζει τον ντέφι αφιψηλού, μα ξέρει αυτό να περιμένει μέσα σου σιωπηλό σαν χειμωνιάτικο πρωινό που απλώνει ήσυχα στα σπίτια του χωριού. Τα δάχτυλα χορεύουν στη μεμβράνη που άλλοτε ήταν λαγός, πριν τον προλάβει ένα πρωί στην καταχνιά ο κυνηγός. Χορεύουν τα δάχτυλα και η κρουστική του η λαλιά απλώνεται ψηλά, έτσι αρχίζει να πάλεται το αίμα στην καρδιά. Πώς να εξηγήσεις τον ντέφι? Βλέπεις μόνο 2 χέρια, εκείνο της καρδιάς, το τελάρο βαστά.
Το δεξί φλερτάρει τη μεμβράνη, καλέμια τα 5 του δάχτυλα, της πέτρας άριστη μαστόρη, γεφύρια χτίζουν στα σπλάχνα σου και αρχοντικά, ακροβατούν τα 5 δάχτυλα επάνω στη μεμβράνη, ο ήχος του ξεχύνεται αντάρτης, ρυθμικά μέσα τώρα αναπηδά ο ακροβάτης, που μια το πόδι του πατά στο καλντερίμι, την άλλη με φουσκωμένα στήθη υψώνεται και τρέχει στα βουνά ακούραστο αγρίμι. Πώς να εξηγήσεις τον τέρτη? Βλέπεις μόνο 2 πυρωμένα μάτια, σαν τον τέφι τις λέξεις μέσα σου ρυθμικά ξαναχτυπά. Ποιος είδε τέτοιο πόλεμο να πολεμούν τα μάτια, δίχως μαχαίρια και σπαθιά να γίνονται κομμάτια. Αυτό το τελευταίο ποίημα θέλω να το αφιερώσω στον πεθερό μου, τον Πέτρο τον Παπά, ευχόμενος να είναι πάντοτε καλά. Ήθελα να το διαβάσω τώρα το Πάσχα που τον είδα, αλλά δυστυχώς δεν κατέστη εφικτό. Ελπίζω να μην σας κούρασα. Θέλω πολύ να ευχαριστήσω για ακόμη μια φορά όλους τους εκλεκτούς μου ομιλητές. Θέλω να ευχαριστήσω την παρουσιάστρια της βραδιάς, την Ευπραξία τη Χατζηδοδόρου, του συνάδελφο. Θέλω να ευχαριστήσω την Νίκη τη Γεωργίου, η οποία μαζί με την Ευπραξία απήγγειλαν καταπληκτικά τα ποίηματά μου. Θέλω να ευχαριστήσω τη Σπυριδούλα τη Γεωργοκίτσου, τη φιλόλογο που ήταν εξαιρετική στην ομιλία της, ανέλησε φιλολογικά από τη δική της τη ματιά και ποιητικά τα ποίηματά μου. Το φίλο του Βασίλη τον Μποκογιάννη, ο οποίος μίλησε πάρα πολύ αληθινά για τα ποίηματά μου. Από την καρδιά μου σε ευχαριστώ, Βασίλη. Θέλω να ευχαριστήσω την Αλεξάνδρα την Κωστάκη, που από την πρώτη στιγμή που διάβασε τα ποίηματά μου μου μίλησε και μου είπε πώς τις μιλάνε και πώς τα ακούει μες στην καρδιά της, και τον πολύ καλό μου φίλο τον Γιώργο Ντομίζη και συνάδελφο, που θέλω να τον έχει πάντα ο Θεός καλά και να είμαστε πάντα καλά. Θέλω να ευχαριστήσω και τη γυναίκα μου την Ελευθερία, η οποία έχει τόση υπομονή και μ' ανέχεται. Να είστε όλοι σας καλά, σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όσοι θέλετε να σας αφιερώσω τα βιβλία, να σας τα υπογράψω, είμαι εδώ. Και φυσικά αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, έτσι, οτιδήποτε. Ό,τι θέλεις.